Καλημέρα. Με λένε Κυριάκο Μαρουλάκο. Είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός και είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας Αλφα Πρατηρίων. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε εδώ σήμερα, που βρισκόμαστε μπροστά στους πελάτες μας, μπροστά στο οξυγόνο κάθε εταιρείας και επειδή σπάνια έχουμε τη χαρά να σας βλέπουμε όλους μαζί συγκεντρωμένους, θέλω έτσι δημόσια να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη και για τη δουλειά που μας δίνετε όλα αυτά τα χρόνια. Είμαστε εταιρεία που βρίσκεται στον χώρο από το 1990. Έτσι, κάνω μια μικρή εισαγωγή για την εταιρεία. Αρχικά, ίσως μας ξέρατε σαν Ήμινα Κούλης ΕΠΕ, όπου αντιπροσωπεύαμε τα ηλεκτρονικά συστήματα της εταιρείας Logitron, η οποία μετέπειτα έγινε εταιρεία του ομίλου Gilbarco. Χαρακτηριστικό αυτής της εποχής είναι ότι από εκείνη την εποχή είχαμε σαν εταιρεία συμβόλαιο συντήρησης της Diesel Card της Shell, που ήταν ένα σύστημα που μπορούσε κάποιος να πληρώσει το diesel του σε 250 πρατήρια της Shell πανελλαδικά με κάρτα. Το 1997, μεγαλώνοντας η εταιρεία, το τμήμα πετρελοειδών της Ήμινα Κούλης ΕΠΕ έγινε ξεχωριστή εταιρεία, γιατί πήρε και άλλες αντιπροσωπείες, την αντιπροσωπεία της Superjet, την αντιπροσωπεία της Stockheim. Και από το 2004, πρώτα σαν Alpha PowerTech και μετά σαν Alpha Πρατηρίων, έχει υπογεγραμμένα συμβόλαια συντήρησης πρατηρίων με την BP και τη Shell. Και από τότε αντιπροσωπεύει και την εταιρεία Gilbarco. Η εταιρεία Gilbarco, έχοντας μια πλήρη γκάμα προϊόντων, μας έδωσε την ευκαιρία και τη δυνατότητα να προσφέρουμε στην αγορά πάρα πολλές επιτυχίες. Το ρομποτάκι, τις μονές διπλές αντλίες, τις πολυπίστολες αντλίες που είναι εγκατεστημένες σχεδόν σε όλα τα πρατήρια της Shell, το σύστημα μέτρησης στάθμισης της Videroot, υποβρύχιες αντλίες για καύσιμο και για LPG και αυτόματους πολιτές. Μάλιστα, τον πρώτο αυτόματο πολιτή η εταιρεία μας τον είχε καταστήσει το 1993 σαν πρατήριο της Shell στην Κηφισίας. Τέλος, και τελευταίο για την εταιρεία, είναι η πρώτη εταιρεία από τις πρώτες εταιρείες που στον χώρο προσφέρουν λύσεις, κυρίως με την υποβρύχια αντλία LPG, την οποία θεωρούμε σαν την ενδεδειγμένη λύση για τις εγκαταστάσεις, και από εδώ και 2 χρόνια με πλήθος εγκαταστάσεων σε ελληνικά πρατήρια, πάντα και αποκλειστικά χρησιμοποιώντας την τεχνολογία της υποβρύχιας αντλίας. Ας πάμε όμως στο ζητούμενο, στο θέμα της ημέρας. Πολλοί πρατηριούχοι μου λένε «Μα εγώ το έχω το σύστημα. Έχω και κονσόλα, έχω και βιδομετρικό. Άρα είμαι έτοιμος». Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι έτσι, γιατί τα πρατήρια δεν έχουν να επιλέξουν μόνο εξοπλισμό. Έτσι, πάνω από τον εξοπλισμό είναι κατεστημένο ένα ολόκληρο σύστημα, ένα μόντουλ λογισμικού, το οποίο είναι υπεύθυνο για να φέρει τον εξοπλισμό σας σε κατάσταση έτσι ώστε να είναι σύνομο με τις απαιτήσεις του Υπουργείου, και πιο συγκεκριμένα και πιο έτσι ειδικά χρειάζεται ένα σύστημα υποστήριξης όλου αυτού του εξοπλισμού, το οποίο αφορά και την παραμετροποίηση. Είναι πολύ σημαντικό να στήσετε το σύστημά σας καλά από την αρχή, την υποστήριξη του συστήματός σας και επειδή είναι μηχανήματα και θα χαλάσουν, τη συντήρηση του μηχανήματος σας. Τι είναι το εισρώων νεκρών? Είναι ένα απλό σύστημα, ουσιαστικά. Έτσι, είναι ένας κύκλος με τα μηχανήματα που μιλάνε και τα μόντουλ του λογισμικού μιλάνε μεταξύ τους και ουσιαστικά όλες οι εκροές καυσίμου που γίνονται από τις αντλίες ή από τα γεμιστήρια θέρμανσης
Στέλνονται στην κεντρική κονσόλα, όλα τα δεδομένα της στάθμης της δεξαμενής στέλνονται επίσης στο λογισμικό, στα κεντρικά δεδομένα και γίνεται αυτή η περίφημη εξίσωση, λύνεται αυτή η περίφημη εξίσωση, που ουσιαστικά είναι μια ζυγαριά που μετράει τι μπήκε στο σύστημά μου, τι βγήκε, και το υπολογιζόμενο με το μετρούμενο, οι υπολογιζόμενες ροές με τις μετρούμενες εκροές από το σύστημά μας δεν πρέπει να έχουν διαφορά πάνω από 1,5% στο ισοζύγιο, στους 15 βαθμούς Κελσίου. Γνωρίζουμε αυτή τη δουλειά την κάνουμε από το 2004, με εκατοντάδες εγκαταστάσεις. Και εδώ σας δείχνω ένα παράδειγμα από ένα πραγματικό πρατήριο. Δέστε την ημερομηνία, είναι 25 Μαΐου του 2009. Είναι από τις δύο στήλες αυτές που είναι το υπολογιζόμενο απόθεμα, μία είναι το μετρούμενο απόθεμα, βγαίνει η διαφορά, που είναι τα 460 λίτρα. 165.000 λίτρα περίπου είναι το τι έχει πωλήσει το πρατήριο σε αυτό το διάστημα. Και ουσιαστικά γίνεται ένας υπολογισμός, ο οποίος μας βγάζει ότι έχουμε χάσει 460 λίτρα από 165.000 λίτρα πωλήσεις. Δηλαδή έχουμε ένα ισοζύγιο 0,28%, το οποίο περνά τις απαιτήσεις, δηλαδή το πρατήριο αυτό περνά τις απαιτήσεις του, είναι OK, δηλαδή σύμφωνα με τις απαιτήσεις του Υπουργείου. Αυτό εμείς το κάνουμε από το 2009 με τους πελάτες μας. Και θα έλεγα ότι επειδή πουλάτε ένα προϊόν το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, με πολύ μικρό περιθώριο κέρδους, εξατμίζεται, εξαερώνεται, χάνεται στη μεταφορά, δεν μετρείται εύκολα με διαφορές θερμοκρασίας κτλ. Αυτό που θα πρέπει να ξέρετε είναι ότι το 1,5% για έναν επιχειρηματία για μένα δεν φτάνει. Δηλαδή μπορείτε να πετύχετε νούμερα όπως αυτά. Το σύστημα μέτρησης στάθμης, για να πούμε και στον εξοπλισμό τώρα, το σύστημα μέτρησης στάθμης που χρησιμοποιεί είναι το σύστημα της Gilbarco Bitterroot. Έχει πιστοποίηση ATEX, πιστοποίηση OEML, ακρίβεια μέτρησης 10 το χιλιοστό και ανιχνεύει διαρροές 0,75 λίτρα την ώρα. Παρακαλώ, πόσο σύντομα ολοκληρώνετε την παρουσίαση. Δεν μπορώ. Έχει ένα πλεονέκτημα ότι είναι πλήρως αναβαθμίσιμος ο εξοπλισμός, δηλαδή οι μελλοντικές σας ανάγκες καλύπτονται πλήρως. Και θα σας πω ένα νούμερο, γιατί όλοι λένε «Μα το έχουμε εμείς το σύστημα». Το βάζουμε. Μπορούμε να σας το προσφέρουμε. Και τους πιστεύω. Εμείς έχουμε βάλει 4.000 βέργες στην Ελλάδα. Έχουμε μπει σε 4.000 φρεάτια. Έχουμε ολοκληρώσει εγκαταστάσεις. Αν πούμε ότι κάθε πρατήριο έχει περίπου 5 βέργες κατά μέσο όρο, έχουμε κάνει 800 εγκαταστάσεις. Και γνωρίζουμε το προϊόν. Και η εταιρεία που αντιπροσωπεύουμε έχει 2 εκατομμύρια βέργες εγκαταστημένες παγκόσμια. Οπότε πιστεύω ότι η εμπειρία μας είναι αξεπέραστη. Η κονσόλα μας καλύπτει πλήρως τις απαιτήσεις του νόμου, έχει αναπτυχθεί από την εταιρεία μας και άρα είναι αναβαθμίσιμη κτλ. Είναι εύκολη στη χρήση, είναι δοκιμασμένη και βασίζεται σε πρωτόκολλο επικοινωνίας IFSF. Μας δίνει πρόσβαση σε όλες τις αντλίες όλων των κατασκευαστών. Αυτό το περνάω σύντομα. Είναι μια γραφική παρουσίαση για να τελειώνω. Δεν περνάει και σύντομα. Το έχω κάνει λίγο εντυπωσιακό, μισό λεπτό. Εδώ. Έχουμε τη δυνατότητα και είμαστε η μόνη εταιρεία που έχει εγκαταστάσεις, γιατί πολλοί θα το πούνε αυτό, εμείς έχουμε εγκαταστάσεις σε πάρα πολλά πρατήρια, να βάλουμε το σύστημα και να συνδέσουμε το ηλεκτρονικό καταγραφικό με την κονσόλα σας. Και σε αυτό το σημείο μπορώ σήμερα να σας πω, γιατί έγινε χθες η ανάθεση, κερδίσαμε και ένα διαγωνισμό που έκανε η Coral για τις εγκαταστάσεις αυτές και θα βάλουμε σε όλα τα πρατήρια που υπάρχουν ανάγκη της ΣΕΛ τέτοιου είδους συστήματα. Έχουμε τη δυνατότητα, είμαστε σε διαδικασία πιστοποίησης της μεθόδου μας για ογκομέτρηση δεξαμενών. Προσφέρουμε τηλεφωνική υποστήριξη από εξειδικευμένο προσωπικό.
Έχουμε κατεστημένα, έχουμε αυτοκίνητα σε ενεργεία πλήρως εξοπλισμένα που γυρίζουν όλη τη χώρα. Και επειδή πολλοί λένε ότι, ξέρετε, και εμείς υποστηρίζουμε, κάνουμε, δείχνουμε, ξέρω εγώ κτλ., δώστε μου την ευκαιρία να καυχηθώ για άλλο ένα νούμερο. Η εταιρεία μας, το call center της εταιρείας μας, έχει χειριστεί 40.000 κλήσεις τα τελευταία 5 χρόνια. Και κλήσεις που δεν αφορούν, δεν τυπώνει εκτυπωτής μου στο σούπερ μάρκετ ή δεν τυπώνει, δεν μπορώ να χάλασα, ξέρω εγώ, το τάδε το μικρό, ξέρω εγώ κτλ. Είναι 4.000 επισκέψεις στα πρατήρια, σε πρατήρια υγρών καυσίμων, για να λύσουμε συγκεκριμένα προβλήματα πρατηρίων. Πρόσθετα στην υποστήριξη θα προσθέσουμε και υποστήριξη μέσω ίντερνετ. Εμείς πιστεύουμε λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, ότι το εισρών ακροών δεν είναι κάτι που επιβάλλει το Υπουργείο, είναι ανάγκη και είναι διαφορά ανάμεσα στο να υποθέτω ότι υπάρχει στο πρατήριό μου και να γνωρίζω ότι υπάρχει στο πρατήριό μου. Προσφέρουμε λοιπόν αξιόπιστο εξοπλισμό από εταιρείες παγκόσμια γνωστές, υψηλής ποιότητας υπηρεσίες, εγγυημένο σέρβις και αξεπέραστη εμπειρία. Ευχαριστώ.